συντρόφισσες και σύντροφοι, ειλικρινά τα συναισθήματά μου είναι ανάμεικτα όταν για 7η συνεχόμενη φορά βρίσκομαι σε ένα συνέδριο νεολαίου συνασπισμού. Με διαφορετικούς ρόλους κάθε φορά, αλλά πρέπει να σας το ομολογήσω και στα 7 συνέδριά σας ανέβηκα σε αυτό το βήμα. Και το παράδοξο είναι ότι θυμάμαι το πρώτο σαν να ήταν προχθές. Όμως δεν ήταν προχθές. Έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε. Έκτοτε κύλησε πολύ νερό στα βλάκι. Η οργάνωσή σας, η οργάνωση της νεολαίας συνασπισμού δεν είναι πια μια μικρή πρωτοπόρα, αλλά μικρή συλλογικότητα αριστερών ριζοσπαστών με ιδιαίτερη αναφορά στη σπουδάζουσα νεολαία και στους νέους διανοούμενους, αλλά είναι πια μια οργάνωση που αναπνέει σε όλη την κοινωνία και αφουγκράζεται τα καθημερινά προβλήματα της νέας γενιάς στον τόπο μας, μια οργάνωση που μπορεί να έχει πια μαζική αναφορά στις νέες και στους νέους της χώρας μας. Λέω όμως ότι είναι ανάμεικτα τα συναισθήματα, γιατί το 7ο συνέδριό σας κλείνει ένα μεγάλο και σημαντικό κύκλο. Ένα ταξίδι πολλές φορές δύσκολο, αλλά συναρπαστικό για όσους το ζήσαν, φτάνει στο τέλος του και ξεκινάει ένα ταξίδι ακόμα πιο δύσκολο και εξ αυτού του λόγου ακόμα συναρπαστικότερο. Η νεολαία του συνασπισμού σε λίγους μήνες θα δώσει τη θέση της σε μια καινούργια νεολαία που θα συγκροτηθεί από νέες και νέους όλου του φάσματος της ριζοσπαστικής αριστεράς, όχι μόνο των δυνάμεων που μέχρι προχθές αποτελούσαν τις νέες και τους νέους των συνιστοσών του ΣΥΡΙΖΑ, που σήμερα βρίσκεται σε μια ανασυγκροτητική διαδικασία, αλλά κυρίως νέων, αγοριών και κοριτσιών που βιώνουν την απειλή, τη βία της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, της μνημονιακής βαρβαρότητας και επαναπροσδιορίζουν την κοινωνική, πολιτική και ταξική τους οντότητα μέσα στο νέο κοινωνικό γίγνεσθε και θέλουν να βρεθούν στην πρώτη γραμμή της πάλης για μια καλύτερη ζωή, μια καλύτερη κοινωνία. Και αυτούς τους νέους και αυτές τις νέες οφείλετε κυρίως να προσεγγίσετε. Να είναι σε ένα χρόνο από τώρα περισσότεροι αυτοί που όλο το προηγούμενο διάστημα δεν είχαν ένταξη οργανωτική σε καμιά νεολαίστικη οργάνωση νεολαίας στο νέο σας σχήμα. Αυτός είναι ο μεγάλος σας αγώνας, το μεγάλο διακύβευμα. Διότι πράγματι σήμερα και εγώ έχω ξεχάσει πολλά χρόνια μετά από το πρώτο συνέδριο, όταν παλεύαμε λίγοι νέες και νέοι τότε, έχοντας και ένα κόμμα που δεν βοήθαγε τόσο σε ό,τι αφορά τη γραμμή να συγκροτηθεί αριστερή οργάνωση νεολαίας, παλεύαμε με διακύβευμα την ύπαρξη μιας αριστερής ριζοσπαστικής οργάνωσης νεολαίας. Πολλοί πιστεύαν ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Αυτό το έχετε κατακτήσει. Αυτό όμως που πρέπει να κατακτήσετε είναι τη δυνατότητα αυτή η αριστερή ριζοσπαστική οργάνωση νεολαίας να αποδεικνύει και να επαληθεύει καθημερινά τη δυνατότητά της να είναι στην πρωτοβορία. Τη δυνατότητά της να μεγαλώνει, να αλλάζει, να μετεξελίσσεται, να συνθέτει και κυρίως να είναι χρήσιμη. Να είναι χρήσιμη στις ανάγκες του λαού μας, της νέας γενιάς αυτού του τόπου, που τούτε στις ώρες δίνει μια μάχη για ζωή, δίνει μια μάχη για την ανατροπή της μνημονιακής πολιτικής και σε αυτή τη μάχη οφείλουμε να εμπνευστούμε και να εμπνεύσουμε τη νέα γενιά, διότι δεν μπορεί παρά να είναι αυτή που θα παίξει καταλυτικό ρόλο στις εξελίξεις της ανατροπής. Αλλά επειδή η ανασκόπηση στην ιστορία, στην ιστορία που και εσείς έχετε γράψει με τους αγώνες σας, δεν είναι ρετρό,
αλλά βασική προϋπόθεση για την αυτογνωσία και την κατανόηση των δυνατοτήτων μας, θα ήθελα να επισημάνω πως σήμερα, με το 7ο και τελευταίο συνέδριο της οργάνωσής σας, αφήνετε και αφήνουμε όλοι μαζί πίσω μας έναν απολογισμό θετικό. Μιας οργάνωσης που βγήκε αλόβητη και ισχυρή μέσα από τη χειρότερη 20ετία που γνώρισε ο τόπος. Μιας νεολαίας που έβαλε τη σφραγίδα της στις πολιτικές εξελίξεις των τελευταίων ετών. Που δεν περίμενε να την πάρει από το χέρι το κόμμα, αλλά αποτέλεσε το κρίσιμο πολιτικό κρίκο δράσης και ιδεών και βοήθησε το κόμμα να φτάσει εδώ που βρίσκεται σήμερα. Το έκανε πιο ριζοσπαστικό, πολλές φορές και πιο δημοκρατικό, μιας νεολαίας που πορεύτηκε με κόντρα τον καιρό σε καινούργια και αχαρτογράφητα ύδατα, αλλά που ποτέ δεν ξέχασε τις ρίζες της. Γιατί όπως είπε πριν και ο Νάσος, ο γραμματέας σας, οι ρίζες της είναι στις σημαντικότερες παραδόσεις και αγωνιστικές περγαμηνές του νεολαιίστικου κινήματος των τόπων μας. Από την Επόρ μέχρι τους Λαμπράκηδες και από την ενιαία ΚΝΕ και το Ρίγα Φεραίρο μέχρι τις μαζικές νεολαιίστικες οργανώσεις της εξοκοινοβουλευτικής αριστεράς στη μεταπολίτευση και τέλος στα ύστερα χρόνια από την Ένωση Αριστερών Νέων, των ηρωικών αυτών νέων, που πια δεν είναι νέοι, αλλά μεσήλικες, μέχρι την νεολαία συνασπισμού που 20 χρόνια τώρα παλεύει στην πιο σκληρή και βάρβαρη εκδοχή του καπιταλισμού. Είτε αυτή ονομάστηκε κάποτε εξυγχρονισμός και όποιος πήγαινε κόντρα ήταν εχθρός των συμφερόντων της χώρας και του λαού, είτε νεοφιλελευθερισμός που δεν είχε εναλλακτικές, γιατί από την αρχή της δεκαετίας του 90 μας είπαν «Βερισνό alternative», είτε αυτή η εκδοχή στην πιο βάρβαρη μορφή της ονομάστηκε μνημόνιο και υποταγή στις αγορές και στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Θέλω να σας πω όμως, επαναλαμβάνω, όχι για λόγους ιστορικής ανασκόπησης, αλλά γιατί αυτό μας βοηθάει, η ιστορία μας βοηθάει να ξέρουμε πού πατάμε και πού βρισκόμαστε, ότι ο αντίπαλος δεν ήταν πάντοτε στο καναβάσο. Τις περισσότερες φορές ο αντίπαλος ήταν πανίσχυος. Είχε πάντα μαζί του τα συστημικά μέσα ενημέρωσης, όλο το προηγούμενο διάστημα είχε μαζί του και τα κυρίαρχα πρότυπα ζωής, κατανάλωσης και διασκέδασης. Αυτό που την δεκαετία του 90 ονομάστηκε lifestyle. Αυτή η οργάνωση δεν καλοκύθηκε στα αμφιθέατρα των πύρινων μαχών του φοιτητικού κινήματος αμέσως μετά τη μεταπολίτευση. Τότε που όποιος ή όποια δεν ήταν σε οργανώσεις της αριστεράς ήταν για να τον κλαίνει, να την κλαίνει ρέγγες, ήταν εκτός πραγματικότητας. Αντιθέτως, αυτή η οργάνωση συγκροτήθηκε και γαλουχήθηκε στα 5 χρόνια. Τότε που το να επιμένει κανείς στη συλλογική δράση και στην οργάνωση, στις ιδέες και τις αξίες τις απελευθερωτικές της αριστεράς, ήταν εκτός ρεύματος. Τότε που δεν συγκροτούσαμε ηγεμονικό ρεύμα, πλειοψηφικό. Και εκείνη την εποχή, μιλώ για την εποχή που γύριζε η ιστορία, στο γύρισμα της ιστορίας δηλαδή, την εποχή της ιδεολογικής υποχώρησης των αξιών και της συλλογικής δράσης, την εποχή της απογοήτευσης και της απάθειας των μαζών, εκείνη λοιπόν την εποχή, ο αντίπαλος είχε τη δυνατότητα της ιδεολογικής χειραγώγησης και άρα για ένα διάστημα και την ιδεολογική ηγεμονία στη νεολαία και στην κοινωνία. Ο αντίπαλος όμως έκανε ένα βασικό λάθος και είχε ένα βασικό μειονέκτημα.
Το βασικό του λάθος είναι πως όντως πίστεψε την προπαγάνδα του ότι τελείωσε η ιστορία. Ότι τελείωσαν οι ιδεολογίες. Και το πίστεψε αυτό γιατί πολύ απλά ποτέ δεν πίστεψε στον άνθρωπο, στις αξίες και στις ιδέες. Και το βασικό του μειονέκτημα, ότι παρά τα ισχυρά όπλα που διέθετε, δεν είχε το πιο σημαντικό όπλο. Αυτό που πάντοτε κρατάγαμε εμείς. Δεν είχε ποτέ το δίκιο με το μέρος του. Το δίκιο ήταν πάντοτε με την πλευρά των ανίσχυρων. Με την πλευρά αυτών που δεν έχουν φωνή, με την πλευρά αυτών που δεν έχουν δικαιώματα, με την πλευρά των λαϊκών τάξεων. Και όταν όλοι αυτοί που δεν έχουν φωνή και δικαιώματα, όταν όλοι αυτοί γίναν μεγάλη πλειοψηφία, στην εκδοχή της πιο βάρβαρης μνημονιακής περίοδου, τότε έχασε κάθε δυνατότητα να μπορεί να ηγεμονεύει στην κοινωνία και στη νέα γενιά. Τρόφισσες και σύντροφοι, η ελληνική κοινωνία τα τελευταία 3 χρόνια δέχτηκε την πιο ταξική επίθεση που έχει γίνει ποτέ σε ευρωπαϊκή χώρα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Εμείς από την πρώτη στιγμή βρεθήκαμε απέναντι. Στην αρχή μας λιδωρούσαν, μετά προσπάθησαν να μας περιθωριοποιήσουν, δεν τα κατάφεραν. Στη συνέχεια επιχείρησαν να μας υποφαντήσουν, γιατί δεν ακούσαμε, γιατί δεν ακούμε. Όλες τις φορές, συνεκτικό μας στοιχείο ήταν η πίστη στις ιδέες μας και ότι όλες τις φορές που δεχτήκαμε επιθέσεις απαντήσαμε λέγοντας ούτε βήμα πίσω από τις αρχές μας. Καμιά έκπτωση από τις αξίες μας, κανένα συμβιβασμός. Και έτσι πορευτήκαμε και όλα αυτά τα 5 χρόνια. Πορευτήκαμε με τις μεγάλες αξίες των αγώνων και των κοινωνικών κινημάτων και όχι με τις μεγάλες ιδέες της Ολυμπιάδας και της ισχυρής Ελλάδας. Από το ΣΥΑΤ και τη Γένοβα μέχρι το αντιπολεμικό κίνημα και το ελληνικό κοινωνικό χώρο, οι δυνάμεις μας ήταν παρούσες στον αγώνα για έναν άλλο κόσμο. Για έναν άλλον κόσμο που από τότε λέγαμε ότι είναι εφικτός και αναγκαίος. Βρεθήκαμε με χιλιάδες νέους και νέες στις μικρές και μεγάλες εξεγέρσεις. Πρωτοστατήσαμε στα ελληνικά πανεπιστήμια στη μάχη ενάντια στην ισοπαίδωση και στην ιδιωτικοποίηση του δημόσιου αγαθού της γνώσης. Στο κίνημα ενάντια στο άρθρο 16. Πήγαμε κόντρα στους εθνικισμούς. Στην περιστολή των δικαιωμάτων για τους μετανάστες. Στο δίπολο, τη συνεργασία νεοφιλελεύθερων και ακροδεξιών. Επισκεφτήκαμε χωρίς ταλαντεύσεις το αυθόρμητο, χωρίς διάθεση γεμονισμού, κρατήσαμε τις πλατείες στα χρόνια του μνημονίου μαζί με εκατοντάδες χιλιάδες νέες και νέους εργαζόμενους και άνεργους. Κυρίως διαβάσαμε νωρίς τα σημεία των καιρών. Δεν υποστήλαμε ποτέ τις σημαίες του αγώνα και της αξιοπρέπειας, γι' αυτό και όταν κατάρρευσε αυτό το διεφθαρμένο πολιτικό σύστημα, όλος ο κόσμος αναγνώρισε τη δική μας συμβολή. Και είτε συμφωνούσε, είτε διαφωνούσε, είτε και τώρα συμφωνεί ή διαφωνεί σε πολλά από αυτά που λέμε, αναγνωρίζει ότι έχουμε ήδη συγκροτήσει μια νέα ξεχωριστή ταυτότητα. Και στη δημιουργία αυτή τη νέα ξεχωριστή ταυτότητα είναι που έπαιξε καθοριστικό ρόλο η οργάνωση τη νεολαία συνασπισμού. Μια νέα ταυτότητα τη σύγχρονη ριζοσπαστική αριστερά. Τη ταυτότητα τη κριτική αμφισβήτηση, τη ρήξη και τη ανατροπή. Τη αμφισβήτηση και τη ρήξη για περισσότερη και πραγματική δημοκρατία, για αλληλεγγύη και συλλογικότητα, για περισσότερα δικαιώματα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, υπάρχει μια
παλιά κινέζικη παροιμία που λέει ότι ευτυχισμένοι άνθρωποι είναι όσοι έχουν την τύχη να ζήσουν σε ενδιαφέρουσες εποχές. Με αυτή την έννοια μάλλον πρέπει να αισθανόμαστε ότι είμαστε ευτυχισμένοι. Οι εποχές είναι ενδιαφέρουσες. Είναι όμως εξαιρετικά δύσκολες και εξαιρετικά σκληρές. Είναι όμως ιστορικές εποχές. Αυτά που ζούμε τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας, στην Ευρώπη, στον κόσμο, είναι γεγονότα ιστορικής αξίας και σημασίας. Φαίνεται πως φτάνουμε στο τέλος του υπαρκτού νεοφιλελεύθερου καπιταλισμού, του πιο άγριου, του πιο σκληρού που γνώρισε η ανθρωπότητα. Η χώρα μας ζούμε υπό το κράτος των βάρβαρων επιλογών του Μνημονίου, κράτος εκτάκτου ανάγκης έχει συγκροτήσει η Τρόικα εσωτερική και η εξωτερική. Η εσωτερική Τρόικα επιλέγει τη στρατηγική της έντασης, μαζί με τις αγορές και τους οικονομικούς δολοφόνους, επιλέγει να μην αφήσει τίποτε όρθιο, όπως άλλωστε προμηνύεται να συμβεί και σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη. Η αιμονή σε προγράμματα ακραίας λιτότητας και ύφεσης οδηγεί σε πρωτοφανείς και αδιανόητες μέχρι σήμερα κοινωνικές καταστάσεις. Και όλα όσα βλέπουμε να λαμβάνουν χώρα σχεδόν με κινηματογραφική ταχύτητα, δεν θα μπορούσαμε να διανοηθούμε ότι αποτελούν επιλογές κρατών ή ακόμα χειρότερα ενώσεων κρατών όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση σε καιρό ειρήνης. Αλλά μάλλον μοιάζουν με επιλογές πολεμικές. Η πρόσφατη απόπειρα αρπαγής των καταθέσεων στην Κύπρο, το κύμα εξώσεων στην Ισπανία, οι συνεχείς μειώσεις μισθών και συντάξεων στην Ελλάδα και την Ιταλία προκαλούν πλέον σοβαρή κοινωνική κατακραυγή και ξεσηκωμό σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μέχρι προχθές όμως είχαμε ένα δεδομένο. Το δεδομένο ότι ο εκβιασμός και η απειλή ήταν εργαλείο των κυρίαρχων δυνάμεων στην Ευρώπη και ο φόβος ήταν συνέστημα που ήταν στην απέναντι πλευρά, τους αδύναμους. Από προχθές φαίνεται ότι κάτι αλλάζει. Το όχι, το περίμενο αυτό όχι που είπε ο κυπριακός λαός διαμέσου των αντιπροσώπων του στην Κυπριακή Βουλή, παρά την αντίθετη πρόθεση της κυπριακής κυβέρνησης, αποτελεί ανεξάρτητα από την εξέλιξη αυτής της υπόθεσης, αποτελεί ήδη ένα όχι ιστορικής σημασίας. Η ιστορία γράφεται με αντιφακτορή, Ανώντας χρήση ανατροπή. Η ιστορία γράφεται με αντιφακτορή, Ανώντας χρήση ανατροπή. Είναι γεγονός ότι η ιστορία δεν θα γράψει ποτέ τα διαρκή ναι σε όλα που λέγανε οι μνημονιακές κυβερνήσεις και οι βουλευτές του Μνημονίου στο ελληνικό κοινοβούλιο. Αν είναι κάτι να γράψει η ιστορία, θα γράψει το πρώτο όχι που υπόσχεται από το κοινοβούλιο του Μνημονιακού Κοινοβούλιου. Από το όχι του Κυπριακού Κοινοβουλίου μέχρι τον σοσιαλισμό υπάρχει μεγάλη απόσταση, αλλά πάντοτε για να διανύσεις μια απόσταση πρέπει να κάνεις το πρώτο βήμα. Αντιπαράθεσης.
και είναι διδακτική η κυπριακή εμπειρία αυτών των λίγων ωρών. Είναι διδακτική, διότι αποδεικνύει ότι υπάρχει εναλλακτικός δρόμος διαπραγμάτευσης. Κυρία Μέρκελ και όλοι όσοι στηρίζουν τη στρατηγική του μερκελισμού στην Ευρώπη με πρώτο και κύριο τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Σαμαρά, έσπευσαν να υιοθετήσουν αυτή την εξωφρενική επιλογή, την αδιανόητη αυτή απόφαση της προηγούμενης Παρασκευής στο Eurogroup. Και όχι μόνο έσπευσαν να την υιοθετήσουν, αλλά προσπάθησαν, όπως κάνανε και κάθε φορά που θέλανε να επιβάλλουν μνημόνια στην Ελλάδα, να την παρουσιάσουν ως μοναδικό δρόμο. Ότι αν δεν πει ναι το Κυπριακό Κοινοβούλιο, την επόμενη ακριβώς μέρα θα γίνουν μεγάλες καταστροφές, θα βυθιστεί η Κύπρος, δεν θα υπάρχουν τράπεζες, δεν θα υπάρχει τίποτα σε αυτό το νησί. Πραγματικότητα έδειξε ότι δρόμοι διαπραγμάτευσης ακόμα και την πιο δύσκολη στιγμή υπάρχουν. Η πραγματικότητα έδειξε ότι είναι και οι μόνοι δρόμοι που μπορούν να οδηγήσουν κάπου. Η απόφαση αυτή ήταν παράλογη και είναι παράλογη. Διότι ανοίγει την κερκόπορτα, όχι μονάχα σε αυτό που ονομάζουν κάποια άτακτη χρεοκοπία, διότι δεν είναι ώρα να αναλύσουμε πόσο μεγάλη διαφορά έχει για τους νέους και τους εργαζόμενους, για τους απλούς καθημερινούς ανθρώπους, αν θα πεινούν και θα πτωχεύουν σε κατάσταση άτακτης ή ελεγχόμενης χρεοκοπίας. Κυρίως όμως ανοίγει την κερκόπορτα, διότι δημιουργεί ένα τετελεσμένο. Το τετελεσμένο της παρέμβασης στις καταθέσεις. Τετελεσμένο που ενδεχομένως να αποτελεί προηγούμενο και για άλλες χώρες, ιδίως χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Άρα λοιπόν η υπόθεση της Κύπρου δεν αφορά μονάχα την Κύπρο και το Κυπριακό Τραπεζικό Σύστημα που καταστρέφεται. Δεν αφορά μονάχα την επιλογή, τη στρατηγική επιλογή της κυρίας Μέρκελ και των συνεργατών της, των συνεταίρων της στην Ευρώπη, για να απικιοποιήσει τον Ευρωπαϊκό Νότο και να βάλει στο χέρι τα κοιτάσματα φυσικού αερίου της Κύπρου. Δεν αφορά μονάχα τη στρατηγική της να διαλύσει την μικρή αλλά σημαντική οικονομία της Κύπρου, ενός νησιού που βρίσκεται σε ένα ευαίσθητο, σε μια ευαίσθητη γεωπολιτικά περιοχή. Αφορά ολόκληρη την Ευρωζώνη. Αφορά το μέλλον της Ευρώπης. Όταν λοιπόν το Κυπριακό Κοινοβούλιο απάντησε αρνητικά σε αυτό το αίτημα, η ελληνική κυβέρνηση βρέθηκε μπροστά σε μεγάλη αμηχανία. Ο κύριος Σαμαράς δεν έχει βγει εδώ και 6 μέρες να κάνει μια δήλωση. Παρά μονάχα έδωσε διέννη μια γραπτή δήλωση από αυτές που θα μπορούσαν να τις είχαν γράψει μαθητές του Δημοτικού σε έκθεση για το τι είναι η πατρίδα μας. Και ο κύριος Τουρνάρας χθες το βράδυ στο Κοινοβούλιο βρέθηκε για να υψώσει το δάχτυλο απέναντι στους Κύπριους και να τους εκβιάσει όπως θα τους εκβίαζε ο κύριος Σόιμπλε αν ήταν στην Ελλάδα και να πει ότι πρέπει να υποταχθούν και να πάρουν πίσω αυτή την απόφαση όχι εντός ημερών αλλά εντός ωρών, διότι αν δεν το κάνουν θα καταστραφούν, ενώ εμείς έχουμε, λέει, δεύτερο πλάνο. Έμαθε και ο κύριος Τουρνάρας το Plan B. Αλλά αν υπάρχει Plan B, είναι ένα και μοναδικό. Είναι αυτό της αντίστασης και της αντιπαγωγής. Είναι το Plan B. Είμαστε αποφασισμένοι να το στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις. Και πρέπει να στηριχθεί όχι μονάχα σε πολιτικό επίπεδο. Να δημιουργηθεί ένα πλατή κύμα συμπαράστασης στον αγώνα, σε αυτή την απόφαση του κυπριακού λαού. Διότι το όχι αυτό πρέπει να ταυτιστεί με το όχι των εργαζόμενων ολόκληρης της Ευρώπης απέναντι στην κρίση. Ειλικρινά δεν γνωρίζω, δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω ποια μπορεί να είναι η κατάληξη. Διότι για να έχουμε πλήρη την εικόνα πρέπει να καταλάβουμε το σημαντικό βήμα είναι το όχι, τότε ξεκινάει η σύγκρουση,
τότε ξεκινάει η διαπραγμάτευση, αλλά έχει σημασία και ποιος χειρίζεται τη διαπραγμάτευση. Γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία το ποιος είναι στην κυβέρνηση της χώρας. Δεν μπορώ να ξέρω ποια θα είναι η κατάληξη που θα έχει αυτή η δύσκολη μάχη που δίνει ο Κυπριακός λαός, όποια πάντως κι αν είναι. Θα μείνει πίσω μια παρακαταθήκη. Σε πολιτικό και συμβολικό επίπεδο, το όχι αυτό αποτελεί ένα πρώτο χαστούκι στην νεοφιλελεύθερη ηγεμονία των εκβιασμών στην Ευρωζώνη. Και μπορεί να οδηγήσει πολύ γρήγορα σε σημαντικές πολιτικές εξελίξεις και στην Ελλάδα και στις άλλες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου. Φίλες και φίλοι, συντρόφοι σας και σύντροφοι, χρέος της γενιάς σας είναι η ανατροπή. Οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενοι σε όλη την, και οι εργαζόμενες σε όλη την Ευρώπη δεν έχουν πια να χάσουν τίποτε άλλο παρά μονάχα τη δυνατότητά τους να ζουν με αξιοπρέπεια. Αλλά πρώτα εσείς, η νέα γενιά του τόπου μας, πρέπει να πρωταγωνιστήσετε στην υπεράσπιση της κοινωνικής αλληλεγγύης, της δικαιοσύνης και της αξιοπρέπειας παντού. Να συσπυρώσετε γύρω σας την κοινωνική αντίσταση στους χώρους δουλειάς, στις γειτονιές, τα σχολεία και τα πανεπιστήμια. Να δώσετε τη μάχη για να ανοίξουμε όλοι μαζί το δρόμο σε ένα εναλλακτικό πολιτικό σχέδιο για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Για μας το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Οι κοινωνίες δεν μπορεί να συμβιβαστούν με τη βαρβαρότητα. Και κανένας λαός δεν μπορεί εθελούσια, εθελοντικά να οδηγηθεί στο απόσπασμα, ούτε να αυτοκτονήσει. Το μοντέλο των υποτιθέμενων ελεύθερων αγορών που άφηνε κάθε προοπτική ανάπτυξης και ευημερίας στα χέρια των κερδοσκόπων έχει πια καταρρεύσει, τρώει τις άρκες του. Τρώει τις άρκες του και επιτίθεται με πρωτοφανή βιαιότητα στην κοινωνική συνοχή. Σήμερα που ξέρουμε πια ότι η πολιτική της υποταγής δεν οδηγεί πουθενά παρά μόνο την άταχτη χρεοκοπία και την τεράστια κοινωνική καταστροφή, η κοινωνία πρέπει να σηκώσει κεφάλι, δεν έχει άλλη επιλογή. Η νέα γενιά πρέπει να βγει στην πρώτη γραμμή αυτού του αγώνα. Να σταθεί όρθια απέναντι στο μέτωπο του φόβου και των εκβιασμών στην Ελλάδα και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Μας λένε ότι αυτοί που επιβάλλουν αυτή την πολιτική είναι ευρωπαϊστές. Μεργελιστές είναι. Δεν μπορεί να είναι ευρωπαϊστές αυτοί που θέλουν τη διάλυση της Ενωμένης Ευρώπης. Διότι η ευρωπαϊκή ιδέα συγκροτήθηκε πάνω στην αξία της αλληλεγγύης. Οποιαδήποτε άλλη προοπτική είναι ξένη με την ευρωπαϊκή ιδέα. Κάποτε ένας σπουδαίος Έλληνας διανοητής, ο Νίκος Πουλαντζάς, είχε πει ότι ο σοσιαλισμός ή θα είναι ανθρώπινος και δημοκρατικός ή δεν θα υπάρξει. Δεν διαψεύστηκε από την ιστορία, αντιθέτως, επαληθεύτηκε. Σήμερα, παραφράζοντας αυτά τα σοφά λόγια, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η ιδέα της Ενωμένης Ευρώπης ή θα στηριχθεί πάνω σε μια Ευρώπη δημοκρατική και κοινωνική ή δεν πρόκειται να υπάρξει. Δρόμοι της Ευρώπης, βουνά του Μεξικού, αντιστάσεις στην Ελλάδα του καπιταλισμού. Δρόμοι της Ευρώπης, βουνά του Μεξικού, αντιστάσεις στην Ελλάδα του καπιταλισμού. Και φτάνει η στιγμή που αυτό που φωνάζετε και φωνάζαμε χρόνια στις πορείες και στους δρόμους γίνεται διακύβευμα μάχης, υπαρκτό, πραγματικό. Σήμερα δεν είναι ουτοπία να αρχίσουμε να μιλάμε, να οραματιζόμαστε για μια άλλη κοινωνία. Αυτό το σύστημα που τρώει από τις άρκες του έχει φτάσει τα όρια του. Ο πιο βάρβαρος καπιταλισμός, ο καζινοκαπιταλισμός του 21ου αιώνα έχει φτάσει στα όρια του και αναδύεται σιγά σιγά μέσα από τη μάχη των λαών. Η κοινωνική απελευθέρωση,
το όραμα μιας κοινωνίας, ισότητας, δικαιοσύνης, αλληλεγγύης. Στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, χώρες που αποτελούν με εργαστήρια κοινωνικής πάλης, δίνεται το στίγμα των δυνατοτήτων μιας άλλης προοπτικής, ενός αντινεοφιλελεύθερου οράματος και πειράματος. Και βρεθήκαμε εκεί για να αντλήσουμε εμπειρίες από τα διδάγματα των αγώνων των λαών και στη Βραζιλία και στην Αργεντινή και στη Βενεζουέλα. Εκεί όπου δεν θρηνούνε τον χαμό του μεγάλου ηγέτη Ούγκο Τσάβες, αλλά βρίσκονται στους δρόμους για να εκφράσουν την αποφασιστικότητα ότι θα συνεχίσουν τον αγώνα και τον δρόμο και την κοινωνική απελευθέρωση. Γιατί αυτός ο δρόμος και ο αγώνας δεν μπορεί παρά να είναι δημοκρατικός. Δεν μπορεί να υπάρξει πορεία προς την κοινωνική απελευθέρωση χωρίς τη διαρκή επαλήθευσή της μέσα από την κοινωνική πλειοψηφία. Δεν μπορεί παρά να είναι δημοκρατικός ο δρόμος προς την κοινωνία που οραματιζόμαστε. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία στις μέρες μας. Στις μέρες μας, όπου ο μεγάλος πόθος της πλειοψηφίας πια του ελληνικού λαού, που πλέον δεν έχει αυταπάτες μετά από όλα όσα είδε να γίνονται από τις εκλογές και ύστερα, ο μεγάλος πόθος είναι για μια κυβέρνηση που θα φέρει τη μεγάλη ανατροπή, που θα σταματήσει τα μνημόνια της βαρβαρότητας και που δεν θα σταματήσει όμως εκεί. Θα συνεχίσει οικοδομώντας μια κοινωνία ισότητας και αλληλεγγύη. Πρέπει λοιπόν να γνωρίζουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι αυτή η προοπτική μπορεί να γίνει πράξη μέσα από τους αγώνες μας, με μία και μόνο προϋπόθεση. Να είμαστε διαρκώς μέσα στους μαζικούς αγώνες και να έχουμε το λαό με το μέρος μας, την πλειοψηφία του λαού με το μέρος μας. Γνωρίζουμε ότι αυτή η μεγάλη αλλαγή δεν θα είναι όπως κάθε εναλλαγή διακυβέρνησης στον τόπο μας. Θα είναι αλλαγή καθεστώτος. Θα είναι η ανατροπή ενός φαύλου καθεστώτος. Η ανατροπή του πελατειακού συστήματος. Η αποκαθήλωση της πρωτοκαθεδρίας του χρηματοπιστωτικού συστήματος πάνω στον κόσμο της εργασίας. Η υπεροχή της αγοράς έναντι της πολιτικής θα είναι το τέλος ενός συστήματος διαπλοκής που ανακύκλωνε πολιτικές και πρόσωπα που εξυπηρετούσαν το μεγάλο κεφάλαιο, που κατεδάφισαν το κοινωνικό κράτος και εκμυδένισαν εργασιακά, ασφαλιστικά και κοινωνικά δικαιώματα. Θα είναι μια μεγάλη ανατροπή που θα φέρει περισσότερη δημοκρατία, νέους συμμετοχικούς θεσμούς, την οικονομία των αναγκών έναντι της οικονομίας της αγοράς και των τραπεζιτών. Συντρόφισσες και σύντροφοι, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό που μας αναλογεί δεν είναι απλά να καταδικάζουμε το μνημόνιο. Αυτό μπορεί να το κάνει ο καθένας σήμερα σε αυτή την κοινωνία. Αυτό που μας αναλογεί είναι να οραματιστούμε την επόμενη μέρα του μνημονίου. Είναι να οραματιστούμε και να οικοδομήσουμε με συνεκτικό πρόγραμμα το πλαίσιο των αλλαγών, των μεταρρυθμίσεων, των δομικών αλλαγών στο κοινωνικό πλαίσιο, που θα βαθύνουν τη δημοκρατία, που θα δημιουργήσουν νέους συμμετοχικούς δεσμούς. Να μάθουμε, να διδαχτούμε από όλα όσα μας έδειξαν οι αντιστάσεις του λαού μας αυτά τα 3 χρόνια, μέσα από τις πλατείες της συμμετοχής και της δημοκρατίας, να μάθουμε και να οραματιστούμε το πλαίσιο εκείνο μιας κοινωνίας που θα μπορεί να στηρίζεται στις δικές της δυνάμεις, που θα μπορεί να παράγει και να διανέμει ισότιμα το πλούτο της. Όμως, σε αυτή την πορεία πρέπει να κρατήσουμε και κάτι που σας είπε ο Νάσος Ηλιόπουλος, ο γραμματέας σας. Το προτέρημα της οργάνωσής σας. Να μην ξεχνάμε. Αλλά να μην ξεχνάμε και τι ακριβώς είμαστε. Είναι αυτονόητο για όλους και για όλες, και όσοι δεν το καταλαβαίνουν,
δεν ξέρουν πού πατούν και πού βρίσκονται. Το κρίσιμο διακύβευμα είναι να καταφέρουμε τη μεγάλη πλειοψηφία του λαού μας να τη φέρουμε με το μέρος μας, με το μέρος μας, σε μια προοπτική ανατροπής και μετασχηματισμού. Και όχι απλά να τη φέρουμε με το μέρος μας, αλλά να διατηρήσουμε την πλειοψηφία αυτή δρόσα στους κοινωνικούς αγώνες. Όμως αυτή τη διαδικασία δεν πρέπει να χάσουμε την ψυχή μας. Δεν πρέπει να ξεχάσουμε ποτέ από πού ξεκινήσαμε και πώς πολιτευτήκαμε. Ένα παλιό, ωραίο σύνθημα της γενιάς του αντιδικτατορικού αγώνα, θαρώ πως ήταν του Ρίγα, έλεγε «Οι ιδέες για να ζήσουν θέλουν οργάνωση». Και η οργάνωση, προσθέτω εγώ, για να αναπνεύσει και να πρωτοστατήσει στους νέους μεγάλους κοινωνικούς αγώνες, θέλει ενότητα και συντροφικότητα. Με όλα τα λάθη. Έτσι πορευτήκαμε όλα αυτά τα χρόνια. Παλιότεροι και παλιότερες από εσάς, σε αυτή την οργάνωση νεολαίας. Χτίσαμε από το μηδέν το αριστερό και ριζοσπαστικό κομμάτι της νεολαίας όταν όλοι ήταν απόλυτα σίγουροι ότι θα κάνουμε μια τρύπα στο νερό. Στηρίξαμε στους μικρούς και μεγάλους αγώνες το κόμμα και βαδίσαμε μαζί του μπροστά όταν όλο το σύστημα και το υπηρετικό του προσωπικό προέβλεπε ότι θα εξαφανιστούμε και εκλογικά και στην κοινωνική μας επιρροή. Τους διαψεύσαμε μέσα από τους αγώνες μας και επιτρέψτε μου να πω μέσα από αυτή τη διάψευση δικαιώσαμε γενιές και γενιές αριστερών αγωνιστών. Κυρίως διότι δεν εγκαταλείψαμε κανένα μόνο του, δεν υποχωρήσαμε στους εκβιασμούς, δεν ξεχάσαμε, όπως είπε και ο Νάσος Ηλιόπουλος, τις πραγματικές αντιθέσεις, δεν ξεχάσαμε ότι σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, και αυτό σας ζητώ ποτέ να μην ξεχάσετε, αριστερό και ριζοσπαστικό, πρωτοπόρο και δυναμικό είναι αυτό που μπορεί να μας ενώσει. Σας που σήμερα ξεκινά το τελευταίο συνέδριό της κατανόησε τη σημασία της πολιτικής σύνθεσης πολύ νωρίς. Ορίμασε πολιτικά μέσα σε συνθήκες σύγκρουσης, κοινωνικής όμως, όχι εσωκομματικής. Έμαθε να συζητάει αρνούμενη τον αρκισισμό της μοναδικής βεβαιότητας. Και έμαθε να σέβεται διαφορετικές απόψεις και διαφορετικές καταγωγές. Οικοδόμησε μια σταθερή αντίληψη για τη δημοκρατία και τη σχέση της οργάνωσης με το κίνημα. Οικοδόμησε επίσης μια δυναμική πολιτική σχέση με το κόμμα. Μέσα από την οργανωτική και πολιτική της αυτονομία βρέθηκε στην πρώτη γραμμή των αγώνων με δραστήρια και ενεργή συμμετοχή στο πολιτικό σχέδιο του κόμματος. Χωρίς φόβο απέναντι στη διαφορετική άποψη και τη διαφωνία, αλλά πάντοτε με σεβασμό στις συλλογικές αποφάσεις. Αυτή την πολιτική κατάκτηση, αυτή την πολιτική περιουσία, σας ζητώ να μην την εκχωρήσετε ποτέ και πουθενά. Δεν σας ζητώ να στηρίζετε άκρητα το κόμμα και τις αποφάσεις του. Σας ζητώ να αμφισβητείτε δημιουργικά το κόμμα και τις αποφάσεις του. Δεν σας ζητώ να στοιχίζεστε πίσω από την κομματική γραμμή. Σας ζητώ να είστε μπροστά από την κομματική γραμμή. Να την ξεπερνάτε. Να γίνεστε εσείς οδηγός και πρωτοπορία. Δεν σας ζητώ επουδενή να πάψετε διαρκώς να επερωτάτε τους πάντες και τα πάντα. Δεν γίνεται να υπάρξει αριστερή νεολαία
που να μην επερωτά τους πάντες και τα πάντα. Δεν θα ήταν ούτε αριστερή και ούτε νεολαία. Αυτό όμως που σας ζητώ είναι τις μάχες σας να τις δίνετε με αναφορά την κοινωνία και όχι τα κομματικά γραφεία. Εκεί έξω είναι οι μάχες και όχι να δώσω. Οι μάχες που έχετε να δώσετε και έχουμε να δώσετε στις δώσεις και φίλες είναι μεγάλες, είναι σκληρές, είναι ιστορικής σημασίας και είναι εκεί έξω. Εκεί όπου χιλιάδες νέες και νέοι δέχονται καθημερινά τη βία της απόλυσης, τη βία της καταπάτησης της αξιοπρέπειας, του εξαναγκασμού στην ξενιτιά, που φεύγουν μετανάστες στο εξωτερικό. Εκεί είναι οι μεγάλες μάχες. Και εκεί θα κρυθούμε όλοι. Θα κρυθούμε για το αν θα καταφέρουμε να σταθούμε πλάι σε αυτόν τον κόσμο, αν θα καταφέρουμε να τους εμπνεύσουμε και να παλέψουμε μαζί. Και θα ήθελα να ξέρετε ότι δεν υπήρξε ποτέ, ούτε θα υπάρξει, νικηφόρο λαϊκό κίνημα ανατροπής που να μην είχε τη σφραγίδα του νεολαϊκού κινήματος, που να μην είχε τη σφραγίδα της νέας γενιάς. Αν εσείς δεν γίνετε μπροστάριδες στον αγώνα για την κοινωνική αλλαγή, σε αυτόν τον αγώνα για την πολιτισμική αναγέννηση της πατρίδας μας, να ξέρετε, οι νίκες δεν θα έρθουν από μόνες τους. Και αν είναι να έρθουν, θα είναι παροδικές. Εμείς έχουμε μόνο μία δυνατότητα. Μας βαραίνει ιστορικά. Ξεκινάει αυτό το βάρος, αυτό το χρέος, αυτή η ευθύνη από τους ιστορικά αδικαίωτους αγώνες της γενιάς της Εθνικής Αντίστασης, της ΕΠΟΝ, των Λαβράκηδων, του 114, του αντιδικτατορικού κινήματος και φτάνει τώρα στις δικές σας πλάτες. Είναι μεγάλη ευθύνη. Αλλά να ξέρετε ότι δεν θα μας πολεμήσουν μονάχα για να παραμείνουν εσαΐ αδικαίωτοι οι αγώνες. Κυρίως θα μας πολεμήσουν, διότι εδώ στην Ελλάδα δημιουργούμε ένα αντιπαράδειγμα για όλη την Ευρώπη. Διότι εδώ η Ελλάδα και ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να γίνει η σπίθα που θα βάλει φωτιά στον κάμπο των κοινωνικών αντιστάσεων σε όλη την Ευρώπη. Θα πετύχουμε μονάχα αν έχουμε το λαό διαρκώς το προσκήνιο να στηρίζει και να εμπνέεται από τη μεγάλη μεταρρυθμιστική μας προσπάθεια. Να εμπνέεται και να εμπνέει το κοινωνικό μετασχηματισμό. Να ανοίγει δρόμους και να δίνει καθημερινά μάχες για μια άλλη κοινωνία. Έτσι πιστεύω, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι πρέπει να πορευτείτε. Έτσι πιστεύω ότι πρέπει να πορευτούμε όλοι μαζί. Οι μεγάλες μάχες είναι εκεί έξω. Οι μεγάλες μάχες είναι μπροστά μας. Είναι όμως μπροστά μας και οι μεγάλες νίκες. Είναι μπροστά μας η ηγεμονία των απελευθερωτικών αξιών και ιδεών. Είναι μπροστά μας η δυνατότητα και η προοπτική να ξαναφτιάξουμε, να ξανακτήσουμε από την αρχή σε στέρεες βάσεις αυτόν τον τόπο. Είναι μπροστά μας η προοπτική, ανοίγεται μπροστά μας η προοπτική για μια άλλη κοινωνία, για σοσιαλισμό με ελευθερία, δημοκρατία, αλληλεγγύη και ισότητα. Είναι βέβαιο που θα αναφέρουμε. Είναι βέβαιο που θα συμβάλλει διαφορετικά σε αυτή την προσπάθεια. Καλή δύναμη, καλό συνέδριο, καλό συνέδριο.